Να μην αντρέπεται τα μούτρα της επίεν και παντρεύτηκε Εγγλέζο. Ναι, ο άντρας μου είναι Άγγλος, μη με λιθοβολήσετε. Θα σας εξηγήσω πώς απόκτησα αυτή την επιθυμία από παιδί να θέλω να παντρευτώ Άγγλων. Όταν ήμουν παιδάκι στο χωριό μου στην Πάφο τα Μαμόνια, το Ρικ, που ήταν το μόνο κανάλι που έπιανε στο χωρικό μου, έπαιζε καθημερινά την αγγλική σειρά EastEnders. Έτσι έγινε η μεγάλη φαντασμένη κοπέλα που είμαι σήμερα και ήθελα πάντοτε να παντρευτώ Εγγλέζο για να είμαι όπως τα έργα. Μεγαλώνοντας βεβαίως μεγάλωσαν και οι απαιτήσεις μου σαν γυναίκα και ήθελα να είναι και μορφωμένος και καλός άνθρωπος. Ο άντρας μου δεν είναι μόνο καλός άνθρωπος, είναι και καταπληκτικός πατέρας και πολύ μορφωμένος άνθρωπος. Σαν σύζυγος δεν λέει πολλά, αλλά τέλος πάντων, άτε, εγκρίμα, χαρίζουμε τούτην. Κανείς δεν είναι τέλειος και είμαι σίγουρη ότι περισσότεροι θα συμφωνήσετε μαζί μου ότι δεν έχει σημασία από πού προέρχεται ο άλλος, αλλά ο χαρακτήρας του. Ούτε με βρίσκει κανείς, ούτε με ξαναγκάζουν να φύγω από την Κύπρο επειδή παντρεύτηκα Βρετανό ακόμα. Όσοι αντιλαμβάνεστε πόσο ανθρώπινη είναι αυτή η κατάσταση, θα σας ζητήσω μια μεγάλη χάρη. Έχει ξεκινήσει να κάνει ένα πολύ ωραίο κανάλι στο YouTube όπου μιλάει για αυτά τα προβλήματα μεταξύ Κύπρου-Βρετανίας. Θα σας παρακαλέσω λοιπόν, αν έχετε την καλοσύνη, να ακολουθήσετε τον Άντωνη για να μπορέσει να δείξει στον κόσμο το ταλέντο του που έχει στα γεωπολιτικά. Πάμε λοιπόν να το αποδείξουμε ακόμα μια φορά ότι ο κόσμος αγαπάει περισσότερο από όσο μισεί. Haters, ελεύθερα σχολιάστε.